Απόψε δίνουμε το μήνυμα της νίκης για τις δημοτικές εκλογές που έρχονται. Μία αλλαγή που θα φέρει η νέα ομάδα, οι νέοι άνθρωποι που απαρτίζουν κυρίως τη δημοτική μας παράταξη. Μία ομάδα νίκης με καθαρούς και ικανούς ανθρώπους που δίνουν καθημερινά εξετάσεις στην κοινωνία μας. Ήρθε η ώρα να αλλάξουμε σελίδα. Ήρθε η ώρα να ξεχάσουμε το χτες και να δούμε μπροστά με ελπίδα και όραμα τον τόπο μας. Ζητάμε από όλες και όλους τους πολίτες να έρθουν κοντά μας και να μας ψηφίσουν, για να κάνουμε το όραμά μας πραγματικότητα, τις όμορφες πόλεις πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πολύ μέσα από την καρδιά μου για την παρουσία σας εδώ απόψε, δίνοντάς μου δύναμη και κουράγιο για το μεγάλο αγώνα που έχουμε μπροστά μας, ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το όραμά μας και να φέρουμε την πραγματική αλλαγή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.